Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομμένη από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ τους προς το υπερβολικά αγαπημένο μου άλμπουμ τους. Οι Black Keys είναι ένα συγκρότημα που έρχονται ξανά στο προσκήνιο, καθώς πρόκειται να επισκεφτούν ξανά τη χώρα μας το καλοκαίρι που έρχεται για μια συναυλία στο Terra Vibe της Μαλακάσας. Μας είχαν επισκεφτεί ξανά το καλοκαίρι του 2015 σε μια εμφάνιση που προσωπικά εμένα δεν μου ικανοποίησε και όλες μου τις αισθήσεις και νομίζω ότι θα είμαι πολύ επιφυλακτικός στο να πάω ξανά δεύτερη φορά για να τους δω. Οι Black Keys είναι ένα ντουέτο από το άκρον του Οχάιο, Dan Auerbach σε κιθάρες, μπάσο, πλήκτρα και Patrick Carney στα drums. Υπάρχουν από το 2001 σαν συγκρότημα, έχουν απίστευτα ενδιαφέρουσα δισκογραφία. Στα πρώτα τους άλμπουμς παίζουν ένα ομό και αρχαίγωνο blues rock, garage rock, ενώ στην πορεία περίπου από το πέμπτο τους άλμπουμ και μετά γλύκαναν αρκετά τον ήχο τους, προσθέτοντας και soul και rhythm and blues και psychedelic στοιχεία. Και επειδή δεν έχουμε να πούμε και λίγα, γιατί αν θυμάμαι καλά είναι γύρω στα 11 άλμπουμς για τα οποία θα μιλήσουμε, ξεκινάω αμέσως με το Magic Potion. Είναι το τέταρτο άλμπουμ στη σειρά μέσα σε 5 χρόνια για τους Black Keys και παρότι είναι το πρώτο μετά τη συνεργασία τους με την Non Such Records, ένα παρακλάδι της Warner Brothers, επέλεξαν να κάνουν για άλλη μια φορά μια lo-fi do it yourself ηχογράφηση στο υπόγειο του σπιτιού του Patrick Carney. Για πρώτη φορά όλα τα τραγούδια είναι πρωτότυπα Black Keys, όλα τα τραγούδια τα έχει γράψει το ντουέτο, καμία διασκευή εδώ, βαδίζει όμως πιστά στα χνάρια των τριών πρώτων άλμπουμς και κάπου ο ήχος τους είχε αρχίσει να με κουράζει. Ασυζητητή είναι άλλη μια συγκινητική προσπάθεια του διδύμου. Συνεχίζουν να παίζουν τα blues με τον μοναδικό εξαιρετικό τρόπο που ξέρουν να το κάνουν. Σε καμία περίπτωση δεν είναι κακό άλμπουμ και παρότι συμπαθώ ιδιαίτερα κάποια τραγούδια από εδώ και ιδιαίτερα το Strange Desire, νομίζω ότι είναι το άλμπουμ της μπάντας στο οποίο τα τελευταία χρόνια έχω ανατρέξει από λιγότερο έως καθόλου. Factory του 2004, η γενέτειρα των Black Keys στο άκρον του Οχάιο, θεωρείται η πρωτεύουσα του καουτσούκ όλου του κόσμου. Το τρίτο τους άλμπουμ του group δεν ηχογραφήθηκε όπως τα δύο πρώτα στο υπόγειο του σπιτιού του Patrick Carney, αλλά σε ένα εγκατελειμμένο εργοστάσιο καουτσούκ, εξού και ο τίτλος του Rubber Factory. Η ακατέργαστη blues rock, garage rock, country rock, boogie rock αισθητική, όπως και στα δύο πρώτα άλμπουμς, είναι ακόμα εδώ παρούσα, ενωμένη, δυνατή. Ήταν το πρώτο τους άλμπουμ που κατάφερε να αναρριχηθεί στους πίνακες του Billboard και μάλιστα έφτασε και μέχρι το νούμερο 143, που σημαίνει ότι γνώρισε και μια σχετική εμπορική επιτυχία. Πολύ ενδοσκοπική και εσωτερική στίχη που έχει γράψει ο Dan Auerbach σε ένα αξιοπρεπέστατο άλμπουμ, στο ίδιο ύφος όμως με τα δύο πρώτα. Δεν με συγκλονίζει ιδιαίτερα, δεν ενεργοποιεί κάποια ιδιαίτερη λειτουργία του εγκεφάλου μου, δεν είναι από τα άλμπουμ των Black Keys που θα επιστρέψω παρά μόνο για ιστορικούς λόγους. Big Come Up του 2002, το ντεμπούτο άλμπουμ των Black Keys, βαρύγδουπος, πνιχτός και παλιωμοδίτικος στη lo-fi παραγωγή του ήχος, blues rock, garage rock προς μια πιο pop εκδοχή θα έλεγα εγώ, ούτε 35 λεπτά δίσκος, 8 πρωτότυπα τραγούδια, 5 διασκευές. Οι Black Keys είναι ένα από τα πολλά rock συγκροτήματα που στο τεμπούτο τους άλμπουμ διασκεύασαν Beatles και μάλιστα το έκαναν με τόσο πιστικό τρόπο που θα έλεγες ότι το She Said ταιριάζει πάρα πολύ στον ήχο του συγκεκριμένου άλμπουμ και οι Black Keys το κάνουν σχεδόν απόλυτα δικό τους. Σε γενικές γραμμές ένα πολύ αξιοπρεπές και γιατί όχι ελπιδοφόρο ντεμπούτο από το ντουέτο του άκρον του Οχάιο, ντεμπούτο με τις παραφωνίες του όπως το The Breaks, με τις αδιάφορες στιγμές του όπως το Run Me Down, αλλά και με τις πολύ καλές στιγμές του όπως το I'll Be Your Man, το Countdown, το She Said, το The Mice και το Living Trunk. Midnight,
Freakness του 2003, το πάντα πολύ σημαντικό δεύτερο άλμπουμ για ένα rock συγκρότημα, για το ποια θα είναι η δυναμική του και που θα είναι και αυτό που θα δείξει και προς τα που θα πάει το πράγμα. Για τους Black Keys το δεύτερο τους άλμπουμ έδειξε ελάχιστα καινούρια πράγματα. Είναι μια συνέχεια του πρώτου που έτσι κι αλλιώς ήρθε πάρα πολύ γρήγορα μετά από αυτό. Είναι κάτι σαν The Big Come Up Volume 2 ή θα μπορούσες να το πεις και κάτι σαν The Big Follow-Up. Επίσης, όπως και το ντεμπούτο, είναι επικεντρωμένο στο ακατέργαστο και αρχαίγωνο blues rock recorded in a basement. Είναι όμως ανεπαίσθητα λίγο καλύτερο από αυτό, λίγο πιο ρυθμικό, λίγο πιο γλυκό, λίγο πιο ώριμο και έχει και κάποιες λίγες περισσότερες πιο δυνατές στιγμές για να το θυμάσαι, όπως το μόνιμο το Thick Freakness, τα Set You Free, Midnight in Her Eyes, Have Love Will Travel, Heart Like Mine και Everywhere I Go. Το Dropout Boogie είναι το προς το παρόν κύκνιο άσμα των Black Keys, κυκλοφόρησε το 2022 και με αυτό βάλθηκαν κάπως να μας μπερδέψουν. Εκεί που ακριβώς ένα χρόνο πιο πριν έκαναν ένα άλμπουμ βουτυγμένο στα blues του Mississippi, μας δίνουν ένα άλμπουμ που ναι μεν σαν ατμόσφαιρα έχει τα blues που ξέρουν τόσο πολύ να υπηρετούν. Εμένα όμως μου θυμίζει κάτι σαν μια μίξη του Brothers και του El Camino. Μάλιστα έχει ενδιαφέρον και το πόσο αντίστοιχοι είναι και οι τίτλοι και τα θέματα μεταξύ κάποιων τραγουδιών. Εκεί που στο El Camino είχαμε το Lonely Boy, στο Dropout Boogie έχουμε το Wild Child. Εκεί που στο El Camino είχαμε το Money Maker, στο Dropout Boogie έχουμε το In the Love of Money και εκεί που στο El Camino είχαμε το Hell of the Season, στο Dropout Boogie έχουμε το Burn the Damn Thing Down. Οκ, ωραία είναι όλα αυτά. Φυσικά και το single Wild Child ξεχωρίζει. Το How Long είναι πολύ όμορφο ατμοσφαιρικό. Το Didn't I Love You είναι ένα πολύ δυνατό blues rock κομμάτι. Και από εκεί και μετά και όλα τα υπόλοιπα είναι αρκετά αξιοπρεπή σε ένα άλμπουμ επίσης πάρα πολύ συμπαθητικό, χωρίς να είναι και αυτό κάτι το συγκλονιστικό, και όσο και αν ακόμη είναι φρέσκο, που θέλει ακόμη τα ακούσματά του, ίσως δεν θα φτάσει ποτέ να είναι κάποιο από τα ιδιαιτέρως αγαπημένα μου του group. Επιπλέον και σε σχέση και με το μπέρδεμα που έλεγα πιο πριν, αναμένω με αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον την επόμενη δισκογραφική κίνηση του group για να δω και τι άλλη έκπληξη μας επιφυλάσσουν. Let's Rock του 2019, 8 ολόκληρα χρόνια μετά το El Camino, σαν να μην υπήρξε ενδιάμεσα το Turn Blue, το διαζύγιο του Auerbach, και σαν να μην υπήρξε και αυτό το hiatus των 5 ετών. Το Let's Rock είναι κάτι σαν μια συνέχεια του El Camino, ίσως όχι στις ίδιες ταχύτητες και το ίδιο παιχνιδιάρικο όσο αυτό, αλλά τουλάχιστον με την ίδια ενέργεια και το ίδιο μπρίο. Είναι και αυτό αρκετά radio friendly, ειδικά τα τρία πρώτα φουριόζικα κομμάτια που ξεκινάνε το album, τα Shine a Light, Eagle Birds και Low High, μαρτυράνε του λόγου του αληθές. Ένα άλμπουμ στις γνωστές φόρμες του group, με αυτές που γνώρισε τεράστια εμπορική επιτυχία και που όταν το είχα πρωτοπιάσει στα χέρια μου είχα την εντύπωση ότι έχει ένα σωρό διασκευές μέσα, γιατί το Shine a Little Light μου θύμιζε αυτό των Katrina and the Waves, το Tell Me Lies νόμιζα ότι ήταν αυτό των Fleetwood Mac, το Every Little Things αυτό των Beatles, το Go των Asia, το Under the Gun μου θύμιζε αυτό των Deep Purple και το Fire Walk With Me μου θύμιζε αυτό που ακουγόταν στην ταινία Twin Peaks. Overall είναι ένα άλμπουμ αρκετά καλό, όχι συγκλονιστικό, όχι κάτι καινοτόμο για Black Keys, ίσως είναι κάτι περισσότερο ως μια επιστροφή του στυλ παιδες. Είμαστε οι Black Keys και είμαστε ακόμα ζωντανοί. Delta Cream του 2021, το οποίο είναι ένα άλμπουμ με διασκευές καλλιτεχνών του λεγόμενου Hill Country Blues, επίσης γνωστού και ως North Mississippi Hill Country Blues ή North Mississippi Blues. Ένα τοπικό στυλ δηλαδή country blues στις περιοχές βόρεια του Mississippi,
Χαρακτηρίζεται από την έντονη έμφαση στο groove, στο ρυθμό και στα κρουστά, στα σταθερά riffs στην κιθάρα, με πολύ λίγα ακόρντα και έχει χαρακτηριστεί και ως υπνοτικό boogie. Το άλμπουμ ηχογραφήθηκε μέσα σε 2 απογεύματα, συνολικά 10 ώρες κράτησε η ηχογράφησή του. Αν ξέρεις τι θέλεις να κάνεις, τότε το τελικό σου αποτέλεσμα βγαίνει πάρα πολύ γρήγορα, με ελάχιστο προγραμματισμό και σχεδόν χωρίς καθόλου πρόβες. Συμμετέχουν εκτός του ντουέτο 2 μουσικοί που ήταν συνεργάτες των bluesmen, των οποίων τα τραγούδια διασκευάζουν σε αυτό το άλμπουμ, οι Black Keys, ο κιθαρίστας Kenny Brown και ο μπασίστας Eric Deaton, και ο οποίος ήταν συνεργάτης του Junior Kimbrough, του οποίου πάρα πολλά τραγούδια διασκευάζουν σε αυτό το άλμπουμ, οι Black Keys. Το Delta Cream είναι μια δουλειά που πετυχαίνει στον απόλυτο βαθμό να σε μεταφέρει στα μέρη από τα οποία προέρχεται, σου δίνει απίστευτο χρώμα και εικόνα των περιοχών του Μισισιπί. Επειδή δεν γνωρίζω τα πρωτότυπα τραγούδια, δεν λογίζω το άλμπουμ αυτό ως ένα cover άλμπουμ. Έχει όμως αυτό το υπνοτικό στοιχείο που σε βάθος ακρόασης είναι κάπως μονότονο, και επειδή λειτουργεί καλύτερα ως μια μουσική υπόκρουση, ίσως και να έκανα λάθος που το πήρα σε βινίλιο και όχι σε CD, γιατί τουλάχιστον το συντάκι το βάζεις και παίζει ολόκληρο, ενώ το βινίλιο, το οποίο είναι και διπλό, θα πρέπει να σηκωθείς και να αλλάξεις πλευρά 4 φορές. Turn Blue του 2014, που ίσως είναι το πιο συναισθηματικά φορτισμένο άλμπουμ των Black Keys. Ο Auerbach εκείνη την περίοδο πέρναγε μια πολύ άσχημη φάση με τα αισθηματικά του και αυτό περνάει πολύ έντονα στο Turn Blue, του οποίου ο ήχος έχει πολύ έντονα χρώματα soul, funk και ψυχεδέλειας. Του Auerbach στο Turn Blue του αρέσει να παίζει πολύ περισσότερο κάποιες ακουστικές κιθάρες και τον μπάσο του, παρά να βγάζει αυτό τον moody, πνιχτό και γρατζουνιστό ήχο της ηλεκτρικής του κιθάρας, η οποία στο Turn Blue είναι σχεδόν εξαφανισμένη, ενώ και όλα τα πληκτροφόρα όργανα που παίζει όλη η ομάδα στο Turn Blue δίνει έναν blue ήχο στο άλμπουμ. Εξαιρετικά κομμάτια, τα πολύ συναισθηματικά Weight of Love, In Time, Turn Blue και Waiting on Words. Επίσης πάρα πολύ καλά και τα κάπως πιο up-tempos αλλά El Camino κομμάτια που έχει το Turn Blue, όπως το Fever, το Bullet in the Brain, το It's Up to You Now και το Gotta Get Away που κλείνει το άλμπουμ. Οπότε λοιπόν, με βάση όλα τα προηγούμενα αλλά και άσχετα από αυτά, γιατί το συναίσθημα υπερισχύει τις περισσότερες φορές από τα όποια είδη μουσικής, λέγε με blues rock, garage rock, λέγε με soul, rhythm and blues, αυτό εδώ το άλμπουμ μου αρέσει πάρα πολύ. El Camino του 2011, σχεδόν κολλητά μετά το αριστούργημα που λέγεται Brothers, έρχεται τούτο εδώ το El Camino, και εκεί που το προηγούμενο του το Brothers ήταν μουντό και σκοτεινό, το El Camino είναι πολύ πιο ανάλαφρο, πολύ πιο χορευτικό και εκρηκτικό. Η σοβαρότητα του Brothers ξεσπάει σε ένα οργιαστικό χορευτικό πάρτι, μιας και όλα τα τραγούδια του El Camino είναι προσανατολισμένα να προκαλέσουν αίσθηση με τον ξέφρενο ρυθμό τους, και μάλιστα ιδιαίτερα τα 4 πρώτα τραγούδια του άλμπουμ μαρτυράνε του λόγου του αληθές, τα Lonely Boy, Dead and Gone, Gold on the Ceiling και Little Black Submarine. Χωρίς όμως να πέφτει στο παραμικρό αυτός ο ξέφρενος ρυθμός και στο υπόλοιπο άλμπουμ. Φυσικά και για τους προαναφερθέντες λόγους, το El Camino ξεφεύγει αρκετά από τα στενά όρια του blues rock, garage rock που ευαγγελιζόταν μέχρι εκείνη τη στιγμή το group, και αγγίζει τη rockabilly, τη surf rock, την glam και την soul. Τεράστιο ρόλο σε αυτό το τελικό αποτέλεσμα εξακολουθεί να παίζει συνεργασία το group με τον παραγωγό Danger Mouse, την τρίτη του συνεχόμενη συνεργασία με το group. Πάρα πολύ καλό άλμπουμ, συστήνεται ανεπιφύλακτα ως entry point για κάποιον που θέλει να εισχωρήσει στις μουσικές του group. Attack and Release του 2008, το οποίο σηματοδοτεί μια σημαντική καμπή στην καριέρα των Black Keys, και αυτό επιτυγχάνεται αφενός γιατί ηχογραφούν για πρώτη φορά σε ένα επαγγελματικό στούντιο, αφετέρου γιατί έχουν προσλάβει ως συμπαραγωγό τον Danger Mouse, έναν εφάνταστο μουσικό παραγωγό που εκτός των άλλων έχει συνεργαστεί με U2, Beck, Gorillaz, Norah Jones, Red Hot Chili Peppers
Η σπεσιαλιτέ του είναι η εναλλακτική pop, η ηλεκτρόνικα, η trip και η hip hop. Προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ η ατμόσφαιρα αυτού του δίσκου, παραμένει σκοτεινό όπως και όλα τα μέχρι τότε τους, η αμεσότητα και ο σπαραγμός του Dan Auerbach στα φωνητικά παραμένει, ο τελικός ήχος όμως που είναι αποτέλεσμα της επαγγελματικής παραγωγής είναι πολύ πιο καθαρός, είναι πολύ πιο ευδιάκριτες κάποιες νότες και κάποια όργανα. Τα πλήκτρα δίνουν μια πολύ σημαντική όθηση στο να γλυκάνει ακόμα περισσότερο ο ήχος του group που σε σημεία ψυχεδελίζει κιόλας, και αν το θέλεις ήταν και το έως τότε πιο εμπορικό τους άλμπουμ, το οποίο έχει υποψία πάρα πολλών singles όπως το I Got Mine, Strange Times, Psychotic Girl, Lies, ενώ κάποια από τα άλλα τραγούδια κρύβουν υπερβολικό συναίσθημα μέσα, όπως τα Things Ain't Like They Used To Be, το She Won't Breaks, ενώ τα δύο Remember When, υποτίθεται αυτό που κλείνει την πρώτη πλευρά και αυτό που ανοίγει τη δεύτερη, αν είχαμε το βινίλιο δηλαδή τώρα, είναι απλά συγκλονιστικά σε ένα άλμπουμ που μου αρέσει πάρα πολύ. Και βέβαια στην πρώτη θέση το Brothers του 2010, το οποίο ήταν το έως τότε εμπορικό breakthrough της μπάντας και την πρώτη κιόλας εβδομάδα της κυκλοφορίας του στις ΗΠΑ πούλησε 73.000 κομμάτια. Μάλιστα. Και ανέβηκε και μέχρι το νούμερο 3 των charts των albums του Billboard. Το Brothers ξεφεύγει κατά πολύ από τον blues rock, garage rock oriented ήχο των πρώτων albums των Black Keys, καθώς είναι πολύ πιο εναλλακτικό και με πολύ πιο μοντέρνα παραγωγή. Είναι πολυσυλλεκτικό σε ήχους, απόλυτα ισορροπημένο και συνεκτικό όμως, πολύ πιο έβυχο και mainstream θα μπορούσα να πω σε σχέση με ό,τι είχαν κάνει μέχρι τότε. Από τα πιο catchy τραγούδια του άλμπουμ, τα Everlasting Light και Tighten Up, έως τα πιο σκοτεινά και ενδοσκοπικά The Go-Getter, The Only One και Next Girl, και από το instrumental ψυχεδελικό πέρασμα Black Mud έως τα Sleazy Swings, Howling For You και 10 Cent Pistol, και έως τα πολύ πιο συναισθηματικά Never Gonna Give You Up These Days και φυσικά το Too Afraid To Love You, το οποίο και είναι και ένα από τα καλύτερα κομμάτια τους, αλλά και για όλα τα υπόλοιπα τραγούδια που δεν αναφέρω, είναι ένα καθόλου εξαιρετικό άλμπουμ. Τεράστιο μεν σε διάρκεια για άλμπουμ των Black Keys, πολύ χορταστικό δε που δεν σου κάνει καρδιά όμως να το εγκαταλείψεις σε κανένα σημείο του, γιατί πάνω απ' όλα είναι πάρα πολύ ποιοτικό, είναι συναισθηματικά φορτισμένο και αληθινό. Λοιπόν, το artwork στο t-shirt που φοράω δεν είναι από κάποιο εξώφυλλο άλμπουμ των Black Keys. Είναι ένα artwork το οποίο σχεδίασε ο πολύ καλός φίλος του καναλιού, ο Μανώλης ο Φασουλάκης, για ένα άλλο group, το οποίο μάλλον δεν πρέπει να υπάρχει τώρα και λεγόταν Bogus Blimp, και το οποίο όταν το είδα μου άρεσε υπερβολικά. Ζήτησα από το Μάνο αν μπορώ να το χρησιμοποιήσω και να το κάνω στάμπα σε ένα t-shirt, μου απάντησε πολύ ευγενικά ναι, και μάλιστα και μου το έστειλε και σε πολύ καλύτερη ανάλυση, οπότε να το. Ευχαριστώ πολύ Μάνο, να σε καλά. Αυτή ήταν η δισκογραφία των Black Keys, δοσμένη μέσα από τα δικά μου μάτια και αυτιά. Ελπίζω να πέρασες καλά, να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.